Καλύτερα βλέπετε από κάτω. Κοντά στο μικρόφωνο. Καλησπέρα. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε ένα μέρος του προγράμματος που έχουμε δημιουργήσει, που είναι πρώτες βοήθειες για ζώα συντροφιάς. Ό,τι πούμε απευθύνεται και στα αγαπημένα μας σκυλάκια, αλλά τα ίδια ακριβώς μπορούμε να τα κάνουμε και για γάτες άμα χρειαστούν. Το μόνο που αλλάζει είναι το μέγεθος και πώς χειριζόμαστε το ζώο εκείνη τη στιγμή. Οπότε ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Αν δούμε ένα σκυλάκι που χρειάζεται ή έχει ανάγκη, το πρώτο και το σημαντικότερο πράγμα πριν καταφέρουμε και προσεγγίσουμε είναι να διασφαλίσουμε την ασφάλειά μας. Το σκυλάκι μπορεί να είναι το δικό μας, οπότε μας γνωρίζει. Αν είναι κάποιο αδέσποτο στον δρόμο που δεν μας ξέρει, πρέπει να το πλησιάσουμε με προσοχή. Αυτό σημαίνει πάντα το πλησιάζουμε αργά, χωρίς απότομες κινήσεις. Πάντα να μας κοιτάει, δεν ερχόμαστε από πίσω του, γιατί μπορεί να εκπλαγεί και να γυρίσει να μας δαγκώσει κατά λάθος. Το πλησιάζουμε με το χέρι ανάποδα, όχι σαν να το αρπάξουμε, για να μας μυρίσει λίγο. Και μετά το ακουμπάμε με προσοχή. Αποφεύγουμε να κουμπίσουμε κάποιο σημείο που είναι τραυματισμένο, γιατί αντανακλαστικά και μόνο, και δικό μας να είναι το σκυλάκι, μπορεί να γυρίσει να μας δαγκώσει. Τώρα, καλό είναι να του κάνουμε και να του κλείσουμε λίγο τη μουσούδα, εφόσον δεν έχει πρόβλημα αναπνοής. Που αυτό γίνεται είτε αυτοσχέδια με μια γάζα, που τυλίγουμε λίγο τη μουσούδα του και κάνουμε ένα κόμπο από πίσω από το κεφάλι, ή χρησιμοποιούμε του εμπορίου κάποιο που κλείνει λίγο σαν τη μουσούδα του. Άρα πλησιάζουμε. Πρέπει να δούμε τώρα να ανταποκρίνεται το ζώο. Αφού έχουμε καταφέρει και έχουμε πλησιάσει με ασφάλεια, θα το ακουμπήσουμε απαλά στο κεφάλι, θα το χαϊδέψουμε. Αν το ξέρουμε, θα του φωνάξουμε το όνομά του να δούμε αν θα ανταποκριθεί. Ανταπόκριση μπορεί να είναι οτιδήποτε. Μπορεί να κουνήσει τα πόδια του, μπορεί να ανοιγοκλείσει τα μάτια του, μπορεί να γρυλίσει, οτιδήποτε. Περιμένουμε να δούμε κάποια ανταπόκριση. Σε περίπτωση που δεν ανταποκρίνεται, θα πρέπει να τσεκάρουμε τα ζωτικά του σημεία. Αυτό σημαίνει να αναπνέει. Άρα με προσοχή ευθιάζουμε λίγο το κεφάλι του, δεν κάνουμε υπερέκταση, γιατί αν έχει χτυπήσει τη σπονδυλική του στήλη δεν θέλουμε να δημιουργήσουμε πρόβλημα. Οπότε περίπου σε αυτή τη στάση εδώ βάζουμε το κεφάλι του με προσοχή, βγάζουμε λίγο έξω τη γλώσσα του. Αυτό αντιστοιχεί ό,τι κάνουμε στον άνθρωπο για να ανοίξουμε τον αρρωγό που σηκώνουμε το κεφάλι μας. Και για 10 δευτερόλεπτα σκύβουμε από πάνω και ακούμε. Αν αναπνέει, βλέπουμε το στήθος του να ανεβοκατεβαίνει και αισθανόμαστε την ανάσα του. Επίσης μπορούμε να τσεκάρουμε αν έχει και παλμούς. Αυτό το κάνουμε βάζοντας το χέρι μας εδώ στο μπούτι του μέσα, και αν το πάμε μέσα μέχρι τέρμα, έχει την μοιραία αρτηρία που νιώθουμε αν έχει παλμό. Άρα χρησιμοποιούμε αυτούς τους τρόπους για να δούμε το ζώο μας αν αναπνέει. Σε περίπτωση που αναπνέει, με πολύ προσοχή πρέπει να μεταφερθεί άμεσα στο κτηνίατρο για να δούμε τι έχει. Ο πιο απλός τρόπος για να μεταφερθεί ένα ζωάκι, με κάτι που έχουμε εύκολο να βρούμε, είναι μια πετσέτα τεντωμένη με 2 άτομα. Μπορείς να κουβαλήσεις και ένα σκύλο μεγάλου μεγέθους. Ένα σκυλάκι πιο μικρού μεγέθους το παίρνεις και αγκαλιά και το μετακινείς. Το σημαντικό στη μετακίνηση είναι να προσπαθήσουμε όσο πιο πολύ γίνεται η σπονδυλική του στήλη να είναι συνευθεία, και όταν σηκώσουμε την πετσέτα να μην κάνει κοιλιά για να μην λυγίσει. Σε περίπτωση τώρα που δεν βρίσκουμε αναπνοή ή παλμό, προφανώς έχει πάθει κάποια καρδιακή ανακοπή, και αυτό που μας μένει να κάνουμε είναι να κάνουμε τη γνωστή κάρπα. Η κάρπα γίνεται όπως και στον άνθρωπο, θωρακικές συμπιέσεις. Ο ρυθμός είναι ίδιος με του ανθρώπου. Κάνουμε 100 με 120 το λεπτό στο σημείο που είναι η καρδιά. Στους ανθρώπους, όπως γνωρίζουμε, η καρδιά βρίσκεται στο κέντρο. Στα ζωάκια, για να κάνουμε κάρπα, με εξαίρεση τα bulldog που έχουν πολύ φαρδί στήθος, που ξαπλώνουμε ανάποδα το σκυλί όπως και ο άνθρωπος,
και πιέζουμε στο κέντρο, κάνουμε πάντα από την αριστερή πλευρά του σκύλου. Ιδανικά είμαστε από την πίσω πλευρά, από την πλάτη του, όπως είναι τοποθετημένο ο Κάσπερ εδώ, και βρίσκουμε που είναι η καρδιά του. Για να βρούμε πού βρίσκεται η καρδιά ακριβώς, κάνουμε το χέρι μας έτσι σαν λάμδα και ακολουθούμε το πόδι του μέχρι τον αγκώνα. Όταν λοκάρει εδώ και δεν πάει άλλο, νοητά, το βλέπουμε όλοι. Στο σημείο που βρίσκεται η παλάμη μας είναι η καρδιά του ζώου. Άρα αυτό πρέπει να κάνουμε είναι να αρχίσουμε να κάνουμε θωρακικές συμπιέσεις. Πλέκουμε τα χέρια μας, τεντωμένα, τα τοποθετούμε στο σημείο που μόλις δείξαμε και αρχίζουμε και πιέζουμε δυνατά και γρήγορα, προσπαθώντας να κρατήσουμε ένα αριθμό 2 το δευτερόλεπτο περίπου. Θα σας δείξω πώς γίνεται. Πιέζουμε αρκετά βαθιά, πρέπει να κατέβει αρκετά για να δουλέψει η καρδιά. Αν δεν πιέζουμε και το κάνουμε ελαφριά, δεν γίνεται κυκλοφορία του αίματος και δεν οξυγονώνει το εγκέφαλος. Σκοπός της κάρπας είναι να οξυγονώνει το εγκέφαλος με την ελπίδα μήπως επανέλθει το ζωάκι μας. Αυτή τη διαδικασία την κάνουμε ασταμάτητα, είτε μέχρι να έρθει κάποιος κτηνίατρος ή μέχρι να βρούμε κάποιον τρόπο να μεταφέρουμε το ζώο στον γιατρό. Φυσικά αυτό είναι αρκετά δύσκολο να γίνει, γιατί αν σταματήσουμε την κάρπα, σταματάει και η οξυγόνωση του εγκέφαλου και όπως καταλαβαίνετε είναι ένα πρόβλημα. Πρέπει να βρεθεί κάποιος να οδηγεί, να έχουμε κάτι σκληρό στο πίσω κάθισμα του αμαξιού για να βρίσκει κόντρα, να συνεχίζουμε να κάνουμε κάρπα ή κάποιο βανάκι αν υπάρχει και πάμε αμέσως στο κτηνίατρο. Αυτή είναι η διαδικασία στην περίπτωση που συμβεί κάτι και ελπίζουμε στο καλύτερο. Αυτό είναι ένα μέρος του σεμιναρίου που κάνουμε. Μετά μιλάμε για την πνιγμονή, αν φάει κάτι, πάει στραβά, αν δεν μπορεί να βήξει, πώς βγάζουμε το αντικείμενο με ασφάλεια. Μιλάμε για δευτεροβάθμια φροντίδα που είναι όλα τα ατυχήματα. Έσπασε το πόδι του, γρατζουνίστηκε, κρυοπαγήματα, θερμοπληξία, οτιδήποτε. Αναλύουμε το μεγάλο κεφάλαιο που είναι οι φόλες και η δηλητηρίαση, που είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Τι μπορούμε να κάνουμε μέχρι να φτάσουμε στο γιατρό. Μαθαίνουμε όλους τους τύπους δηλητήριασης που υπάρχουν στην Ελλάδα και πώς αντιδρούμε εμείς για να κερδίσουμε χρόνο να πάμε στο γιατρό. Και μιλάμε και για κάποια νομικά θέματα. Όσοι είστε σε φιλοζωικές γνωρίζετε ότι υπάρχουν πολλά. Να ξέρει ο κάθε πολίτης όταν συμβαίνει κάτι, αν βλέπουμε κάποιον να κακοποιεί σκύλο, αν κάποιος απειλεί ότι θα κάνει ζημιά, αν ξέρουμε ότι κάποιος δηλητηριάζει, πώς αντιδρούμε νόμιμα για να μπορέσουμε να απομακρύνουμε αυτό το πρόβλημα. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Αν έχετε κάποια ερώτηση. Αν θέλετε κάτι, ρωτήστε να το απαντήσουμε. Αυτά τα σεμινάρια που γίνονται που λέτε για παραπάνω. Πείτε που μπορούν να σας βρουν. Λοιπόν, βρισκόμαστε στον Άλυμο. Άμα δείτε στο Instagram και σε όλα τα κοινωνικά είναι το First Aid Training Athens. Τα σεμινάρια γίνονται είτε στον Άλυμο σε τακτά χρονικά διαστήματα, ένα κάθε εβδομάδα περίπου. Κάνουμε και ατομικά σεμινάρια και αν μαζευτείτε 4 άτομα μπορούμε να έρθουμε και στην περιοχή σας. Και υπάρχουν και πιστοποιήσεις που αφορούν τις επαγγελματίες, που πάμε λίγο παραπάνω την εκπαίδευση, με περισσότερες δεξιότητες, με επίσημη πιστοποίηση αναγνωρισμένη που δίνουμε. Όποιος θέλει, είμαστε εδώ πιο κάτω, μπορεί να έρθει να πάρει πληροφορίες. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χαιρόμαστε πολύ που βλέπουμε έτσι ότι το παρακολουθήσατε τόσο προσεκτικά και μακάρι να πηγαίνετε να παρακολουθείτε τέτοιες δράσεις. Να πω ότι έχουμε μία προσθήκη εδώ δίπλα, το πράσινο αυτό neon πάγκο, στον οποίο έχει ο αγαπημένος Άγγλος Χρόνιστα του. Ετοιμάζει κάποια σχέδια πολύ προσωποποιημένα για την Nomis Voice που μπορείτε να τα ζωγραφίσετε στο χέρι, όχι όπου θέλετε τέλος πάντων, και να έρθετε μπροστά να βάλετε φωτογραφίες. Ευχαριστούμε πολύ.
Φανταστικός. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Φαινόταν η κοπέλα.